Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια τόσο δα μικρούλα αρκουδίτσα, η μικρότερη σε ηλικία στο χωριό Μιάμ Μιάμ. Τρελαινόταν για ολόφρεσκα γλυκά κάθε είδους και φυσικά για λαχταριστό μέλι. Κάθε μέρα έτρωγε φρυγανιές με μέλι, σοκολατένια γλυκά και γλυφιτζούρια. Η μαμά Αρκούδα της έλεγε συνέχεια: «Καταλαβαίνω, μικρή μου Αρκουδίτσα, ότι δεν μπορείς να αντισταθείς στα πεντανόστιμα γλυκά του φούρνου του χωριού μας, αλλά καλό θα ήταν να τρως λιγότερα. Δεν κάνει καλό τα παιδιά να τρώνε τόσα πολλά, γιατί χαλάνε τα δόντια και κάνουν την κοιλίτσα να πονάει. Πρέπει να τρώνε και χορταράκια, φακές, φασολάκια, κρεατάκι». Αλλά η μικρή μας Αρκουδίτσα δεν άκουγε τη μαμά της και όχι μόνο αγόραζε πολλά γλυκά, αλλά δεν τα μοιραζόταν και με τα αδερφάκια της που τη ζητούσαν να φάνε. Οι μέρες περνούσαν και έφτασε η γιορτή του γλυκού που γινόταν κάθε χρόνο στο χωριό Μιάμ Μιάμ. Η μικρή μας τρελαινόταν για αυτή τη γιορτή. Διαρκούσε 3 ημέρες. Εκεί οι μαμάδες αρκούδες έφτιαχναν πολύχρωμες λιχουδιές και γλυφιτσούρια σε διάφορα σχήματα. Την τρίτη μέρα γινόταν ένας διαγωνισμός του καλύτερου γλυκού και στο τέλος τα μικρά αρκουδάκια μπορούσαν να φάνε όσα γλυκά ήθελαν. Η Αρκουδίτσα λοιπόν τις 2 πρώτες μέρες έφαγε πάρα πολλά και έτσι την τελευταία και καλύτερη μέρα της γιορτής πόναγε η κοιλίτσα της. Μεγάλο κακό τη βρήκε, αφού πέρασε όλη τη μέρα στο σπίτι. Στεναχωριόταν πολύ που δεν είχε ακούσει τις συμβουλές της μαμάς της. Όταν το βράδυ τα αδερφάκια της γύρισαν σπίτι, η μικρή Αρκουδίτσα τα ρώτησε: «Καλά μου αδερφάκια, εμένα μου φέρατε λιχουδιές?» Εκείνα απάντησε: «Όχι, δεν σου φέραμε, γιατί πονάει η κοιλιά σου και εμείς όταν σου ζητούσαμε δεν μας έδινες». Η μαμά και τα αδερφάκια της αποφάσισαν να της δώσουν ένα μάθημα. Δεν θα την άφηναν να φάει λιχουδιές για λίγες μέρες. «Αχ, παιδιά μου, όπως τα ακούτε!» Ήταν οι χειρότερες μέρες της ζωής της. Έτσι η Αρκουδίτσα κατάλαβε το λάθος της και ζήτησε συγγνώμη. «Μπράβο, μικρή μας αδερφούλα, είσαι υπέροχη. Στο μεγάλο ντουλάπι της κουζίνας σε περιμένει μια έκπληξη», είπαν τα αδερφάκια της. Και μια και δυο, η Αρκουδίτσα τρέχει και ανοίγει το δώρο της. Ήταν ένα πολύχρωμο κουτί γεμάτο κάθε λογής λιχουδιές. Η μικρή Αρκουδίτσα χάρηκε πάρα πολύ. «Υπόσχομαι να είμαι καλό παιδί, να σε ακούω μαμά και να τρώω όλα τα φαγητά που μου μαγειρεύεις», είπε. Έτσι η λιχούδα Αρκουδίτσα μας από τότε απολάμβανε τα αγαπημένα της γλυκά 1 φορά την εβδομάδα και δεν της πόνεσε ξανά ποτέ η κοιλίτσα της. Γι' αυτό και εσάς, αν σας αρέσουν τόσο πολύ τα γλυκά, σκεφτείτε το πριν τα φάτε όλα και περάσετε την ίδια στεναχώρια με την Αρκουδίτσα. Καλύτερα μοιραστείτε τα με τους φίλους σας και τα πρόσωπα που αγαπάτε.